θα παίξουμε μουσικές καρέκλες part 2. Παιδιά, κάντε like και εγγραφή. Και μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο. Για θα παίξουμε 5 γύρους, όπως και στο προηγούμενο. Summer is my favorite time. I like to go and play outside. Mom and Dad give me some treats. Lots of Summer is my favorite time. I like to find a place to lie. My friends come play. Πάμε! Βγήκε και ο πρόδρομος. Βγήκε πρώτη η Μαρίνα, μετά ο πρόδρομος. There's no telling for us to see. And that's why summer is the best. La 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 la. Ποια έκατσε πρώτη, νομίζω εσύ έκατσες πρώτη. Ναι. Ναι. Ξεκινάει ο δεύτερος γύρος. Για πάμε. Έβαλα και το μαλλί σου, ρε! Εγώ έκατσα! Summer is my favorite, yes. I get to wear my bestest dress. I like to run all around. Βγήκε και η Ανδριάννα. Πάμε! There's lots of fun things to be found. And that's why summer is my favorite, yes. I like summer. Έλα! Νικήτρια είναι η Μαρίνα του δεύτερου γύρου. Τρίτος γύρος. Gonna go ride my bike. And that's why summer is the best. La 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 la. Ρε παιδιά! La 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 la. Εγώ πάω! Βγήκε η Μαρίνα. Summer, summer is the best. Ρε, δεν τι κάνει! Summer is the best. Εγώ! Summer is my favorite time. Summer is my favorite time. Οπότε κέρδισε η Ανδριάννα. Τέταρτος γύρος. Ποιο πριν έκατες, ρε? Το! Έλα, βάλε. Καλοκαίρι, τραγουδώ και φωνάζω. Έλα, έλα. Πέμπτος γύρος. Ζωή! Ζωή, γάρα. Καλοκαίρι, καλοκαίρι, τραγουδώ και φωνάζω. Έλα, έλα. Καλοκαίρι, καλοκαίρι. Μην κάθεστε. Παιδιά, όταν θα σταματάει η μουσική, προσέξτε. Δεν έκατσες, Αντριάννα! Και πάλι! Δεν έκατσες! Άμα πέσεις, έπεσες. Η Μαρίνα έχει 2 νίκες και όλοι οι υπόλοιποι έχουν από 1 νίκη. Θέλετε, παιδιά, εσείς που έχετε από 1 νίκη, να παίξετε έναν γύρο ακόμα και να βγάλουμε δεύτερο νικητή? Ναι! Ωραία, άρα πρώτη νικήτρια είναι η Μαρίνα, συγχαρητήρια. Τώρα θα παίξετε εσείς οι 3. Μια βακούλα κάνει βόλτα, τα καμπουράκια χαιρετά και γεμίσει η καρδιά. Δεν ακούω τίποτα!
Η δεύτερη νικήτρια είναι η Χρυσάνθη. Μπράβο! Και τώρα θα βγάλουμε και τρίτο νικητή ή νικήτρια. Άρα θα παίξουν ο πρόδρομος με την Ανδριάννα. Εγγραφή και μην ξεχάσετε να αφήσετε ένα σχόλιο. Και η Ανδριάννα που έχασε είναι θυμωμένη. Έλα, κλάψε. Κλάψ, κλάψ.